Καλησπέρα σας. Ακόμη μια Δευτέρα μαζί στο Τα Πάντα Όλα Radio. Σήμερα θέλω να σταθώ σε κάτι που θεωρώ ότι επηρεάζει όλο και περισσότερο τον τρόπο που σκεπτόμαστε, που αντιδρούμε και τελικά τον τρόπο που βλέπουμε και τους άλλους ανθρώπους. Και μιλώ φυσικά για τα κοινωνικά δίκτυα. Επιμένω να σχολιάζω πράγματα που ξεκινούν από εκεί, γιατί πλέον τα κοινωνικά δίκτυα μπαίνουν σε κάθε σπίτι. Και για κάποιους ανθρώπους, ίσως μάλιστα να είναι και ένας χώρος στον οποίο περνούν περισσότερο χρόνο από ότι σε μια κανονική κοινωνική επαφή, σε ένα καφέ, μια βόλτα, μια κατά πρόσωπο συζήτηση. Εκεί λοιπόν βλέπουμε συνεχώς μια έκθεση σε χυδαιότητα, σε ψεύδι, σε φανατισμό, υποκρισία, ακόμη και σε ακραίες εκφράσεις βίας, τις οποίες σπάνια συναντάς στην πραγματική ζωή με αυτόν τον βαθμό και με αυτή τη συχνότητα. Και νομίζω ότι το πρώτο πράγμα που φαίνεται πολύ καθαρά είναι το εξής. Οι αντιδράσεις και οι κουβέντες που διαβάζεις στα κοινωνικά δίκτυα είναι κάτι που πολύ δύσκολα θα άκουγες με αυτή την επιθετικότητα στον έξω κόσμο, στην πραγματική ζωή. Γιατί όταν είσαι κατά πρόσωπο με κάποιον, συνήθως θα ρωτήσεις. Θα ζητήσεις να μάθεις τι ακριβώς εννοεί, θα κάνεις μια συζήτηση. Είναι πολύ λιγότερες οι περιπτώσεις που θα βρεις απέναντί σου έναν άνθρωπο τόσο πορωμένο, ώστε να λειτουργήσει με τον ίδιο τρόπο που λειτουργεί πίσω από μια οθόνη. Στα κοινωνικά δίκτυα όμως, η πρώτη αντίδραση πολλές φορές δεν είναι η ερώτηση, αλλά ο χαρακτηρισμός. Είναι η ταμπέλα, η ετικέτα. Αν για παράδειγμα γράψω στα κοινωνικά δίκτυα ότι πιστεύω πως ένα παιδί είναι καλύτερο να μεγαλώνει σε μια οικογένεια με μαμά και μπαμπά, η απάντηση πολύ συχνά δεν θα είναι μια ερώτηση. Δεν θα είναι μια προσπάθεια να καταλάβει ο άλλος τι λέω, πώς το εννοώ. Η απάντηση θα είναι «Α, είσαι ομοφοβική, είσαι ρατσίστρια, δεν σκέφτεσαι τους μονογονείς, εσύ τώρα είσαι σύμβουλος ψυχικής υγείας, πρέπει να σου πάρουν την άδεια». Και το λέω αυτό με βεβαιότητα γιατί δεν είναι καθόλου υποθετικό. Είναι πράγματα που όντως τα έχω ζήσει, τα έχω διαβάσει και πολλές φορές καλούμε να αντιμετωπίσω και να απαντήσω σε αυτά. Αντίθετα, αν ήμουν από κοντά και έλεγα ακριβώς το ίδιο πράγμα, το πιθανότερο είναι ότι κάποιος θα μου έλεγε «Δηλαδή στις άλλες οικογένειες δεν μπορεί ένα παιδί να περνάει καλά» ή «Τι εννοείς ακριβώς, γιατί το λες αυτό». Βλέπετε τη διαφορά? Από κοντά οι άνθρωποι συνήθως ρωτούν. Ρωτούν για να μάθουν περισσότερα για αυτό που τους λέει ο συνομιλητής τους. Στα κοινωνικά δίκτυα όμως, η πρώτη αντίδραση είναι πολύ διαφορετική. Και αυτό συμβαίνει γιατί η ανωνυμία του διαδικτύου και η ασφάλεια του πληκτρολογίου κάνουν πολλούς ανθρώπους να νιώθουν ότι μπορούν να πούν τα πάντα χωρίς κανένα κόστος. Δεν έχουν τον άλλο απέναντί τους, δεν τον κοιτούν στα μάτια. Δεν χρειάζεται να αναλάβουν με τον ίδιο τρόπο την ευθύνη αυτών που λένε. Και έτσι με την επανάληψη, σε πηγαίνει σταδιακά σε μια κατάσταση όπου τα όρια αρχίζουν λιγάκι να μετακινούνται. Αυτά που πριν, αν τα έβλεπες στο δρόμο, θα σου φαίνονταν ακραία, επειδή τα δέχεσαι σε υπερθετικό βαθμό μέσα στα κοινωνικά δίκτυα, ξαφνικά αρχίζουν να φαίνονται κάπως πιο normal στα μάτια σου. Όχι επειδή είναι φυσιολογικά, αλλά επειδή τα έχεις συνηθίσει. Και αυτή η αλλαγή φαίνεται ακόμα πιο έντονα στους ανθρώπους που δεν τα χρησιμοποιούν. Γιατί όσοι από εμάς είμαστε εκεί μέσα, το έχουμε δει, το έχουμε βιώσει, ξέρουμε τι να περιμένουμε. Ξέρουμε ότι πολύ εύκολα μπορεί να σου κολλήσουν μια ταμπέλα και να αρχίσει μια ολόκληρη επίθεση χαρακτήρα. Όχι επειδή είπες κάτι ακραίο, αλλά επειδή νομίζουν ότι έχεις τέτοιες απόψεις. Ένας άνθρωπος όμως που δεν είναι εξοικειωμένος με όλο αυτό, το βλέπει πολύ πιο καθαρά. Του φαίνεται πολύ πιο έντονη αυτή η αλλαγή, πιο σοκαριστική. Αν δηλαδή πω τώρα εγώ για παράδειγμα στους παππούδες μου στο χωριό, ότι εξέφρασα τη γνώμη μου σε κάποιον και άρχισε να φωνάζει ότι είμαι φασίστρια, θα τους φανεί αστείο. Μπορεί να τους φανεί και υπερβολικό. Όχι γιατί στον πραγματικό κόσμο δεν υπάρχουν διαφωνίες, αλλά γιατί στον πραγματικό κόσμο συνήθως δεν φτάνεις τόσο εύκολα στο χαρακτηρισμό και στην επίθεση χαρακτήρα. Στα κοινωνικά δίκτυα όμως αυτό γίνεται πάρα πολύ εύκολα. Και το πιο προβληματικό δεν είναι μόνο ότι υπάρχει αυτή η επιθετικότητα. Είναι ότι πολλές φορές δεν δέχεσαι επίθεση για αυτό που είπες. Δέχεσαι επίθεση για αυτό που ο άλλος νομίζει ότι είσαι. Για αυτό που έχει αποφασίσει μόνος του ότι πιστεύεις. Δεν απαντάς στο επιχείρημά σου. Απαντάς σε μια εικόνα που έφτιαξε για σένα αυτός.
Και όταν αυτό συμβαίνει συνεχώς, κάποια στιγμή κουράζεσαι. Μιλήσαμε και την προηγούμενη εβδομάδα για αυτό το φαινόμενο. Ότι μπορεί να μην συμφωνείς με κάτι, αλλά να επιλέγεις να μην σχολιάσεις και να μην τοποθετηθείς, επειδή ακριβώς γνωρίζεις την απάντηση που θα πάρεις. Αυτό είναι πολύ αλήθινο. Γιατί ο μετριοπαθής άνθρωπος, ο άνθρωπος που δεν θέλει να προσβάλλει, εκείνος που δεν θέλει να μπει σε αυτή τη λογική, συνήθως δεν θα γράψει. Δεν θα μπει στη διαδικασία να παίξει αυτό το παιχνίδι. Θυμάμαι μάλιστα ότι πριν ξεκινήσω να γράφω και να κάνω βίντεο στα οποία έλεγα ξεκάθαρα την άποψή μου, είχα αρχίσει και εγώ να απορώ με αυτά που διάβαζα και με τους τύπους ανθρώπων που έβλεπα μέσα στα κοινωνικά δίκτυα. Και κάποια στιγμή ο άντρας μου είπε κάτι πολύ απλό. Έχεις δει εμάς ή τους φίλους μας να μπαίνουμε μέσα και να γράφουμε με αυτόν τον τρόπο? Ο άδειος τενεκές είναι αυτός που κάνει το μεγαλύτερο θόρυβο. Και αυτό είναι κάτι που το κράτησα. Γιατί πράγματι, αυτοί που γράφουν με τέτοιο τρόπο δεν είναι απαραίτητα η πλειοψηφία. Απλά αυτά τα άτομα το κάνουν. Και είναι αυτοί που φαίνονται περισσότερο, που παράγουν τον περισσότερο θόρυβο. Από τη στιγμή όμως που εγώ επέλεξα να εκτεθώ δημόσια, και μάλιστα έχοντας μία θέση μέσα σε ένα πολιτικό κόμμα και θέλοντας ενεργά να κάνω κάτι που θεωρώ σωστό για την πατρίδα μου, αναγκαστικά εκτίθεμαι και σε όλο αυτό. Και στην αρχή το έπαιρνα πολύ προσωπικά. Θύμωνα πάρα πολύ. Έμπαινα συνεχώς στη διαδικασία να απολογούμε, να λέω «Όχι, δεν ισχύει αυτό που λες. Όχι, εγώ δεν έχω πει ποτέ αυτό το πράγμα. Δεν είμαι αυτό που μου αποδίδεις». Και με είχε κουράσει αφάνταστα. Από τη μία γιατί έβλεπα αυτά που διάβαζα και νόμιζα ότι αυτό είναι και το επίπεδο όλων των πολιτών αυτής της χώρας. Νόμιζα ότι αυτό που συμβαίνει στα κοινωνικά δίκτυα είναι μία αναλογία του πραγματικού κόσμου και με απογοήτευε τόσο πολύ. Και από την άλλη με κούραζε το να πρέπει συνεχώς να εξηγώ ότι δεν είμαι ελέφαντας. Να πρέπει να απολογούμε για πράγματα που δεν είπα, για προθέσεις που δεν είχα, για μία εικόνα που είχε φτιάξει κάποιος άλλος για μένα. Και κάποια στιγμή μάλιστα έφτασα στο να ακουμπάω το άλλο άκρο. Άρχισα και εγώ να απαντώ πιο επιθετικά όταν δεχόμουν προσωπική επίθεση, όχι προσωπικά. Και εννοείται όχι χωρίς να χρησιμοποιώ επιχειρήματα, αλλά και πάλι έβλεπα ότι όλο αυτό άρχισε να με τραβάει σε μια λογική που δεν μου τέριαζε. Και τότε είπα μέσα μου, φτάνει. Δεν χρωστάω σε κανέναν απολογία για το ποια είμαι. Δεν χρωστάω σε κανέναν εξήγηση για το τι κάνω. Δεν χρωστάω σε κανέναν το χρόνο μου. Από εκεί και πέρα άρχισα να το βλέπω αλλιώς. Αν υπάρχει πραγματική διάθεση για συζήτηση, ναι, θα μιλήσω, θα απαντήσω. Αν υπάρχει λόγος να ξεκαθαρίσω κάτι, θα το κάνω. Αν κάποιος λέει απροκάλυπτα ψέματα ή αφήνει ασάφειες κάτω από κάτι που σχολίασα, μπορεί να απαντήσω για να προστατεύσω και την αλήθεια αλλά και τον αναγνώστη μου. Αλλά αν ο άλλος δεν θέλει να καταλάβει, αν σκόπιμα θέλει να παραπληροφορήσει, αν θέλει απλώς να δημιουργήσει εντύπωση, τότε θα τον αγνοήσω. Θα δώσω μία απάντηση, άντε δύο αν δω ότι υπάρχει περιθώριο πραγματικής συνομιλίας και μέχρι εκεί. Γιατί θεωρώ ότι αν είσαι ένας άνθρωπος που μπαίνει στα κοινωνικά δίκτυα απλώς για να περάσει τον χρόνο του, δεν αξίζει να απαντάς σε τέτοιες συμπεριφορές. Εκτός αν θέλεις να τοποθετηθείς ξεκάθαρα για κάτι και να το αφήσεις εκεί, το βασικότερο είναι να το αγνοείς. Και αν έχεις την αντοχή και θέλεις να απαντήσεις, πρέπει να το κάνεις με πολύ προσοχή για να μην χάσεις τον εαυτό σου μέσα στη διαδικασία αυτή. Γιατί πολλές φορές υπάρχει μεγάλη τάση να βγαίνει ο χειρότερος μας εαυτός. Εκεί είναι που χρειάζεται μέτρο. Γιατί αν μπεις και εσύ στην ίδια βαριά ατμόσφαιρα, αν αρχίσεις και εσύ να αναπαράγεις το ίδιο τοξικό κλίμα, τότε έχεις ήδη χάσει κάτι από τον εαυτό σου. Και ίσως τελικά να έχει κερδίσει ακριβώς αυτό που υποτίθεται ότι ήθελες να αντιμετωπίσεις. Και κάπου εδώ έρχεται και κάτι ακόμα που δεν μπορώ να το αγνοήσω. Γιατί στα κοινωνικά δίκτυα, πολλές φορές ο άλλος δεν μιλάει πραγματικά για να ανταλλάξει απόψεις με τον συνομιλητή του, όπως είπαμε, αλλά για να αποδείξει ότι έχει, όπως πιστεύει αυτός, το ηθικό πλεονέκτημα. Όμως είναι άλλο πράγμα η αληθινή ευαισθησία και άλλο η επιδεικτική. Συνήθως όταν κάποιος πραγματικά ενδιαφέρεται για ένα θέμα, δεν το κάνει με απότερο σκοπό. Δεν το κάνει επιλεκτικά. Δεν το κάνει μόνο εκεί που τον βολεύει ιδεολογικά ή μόνο όταν μπορεί μέσα από αυτό να χτυπήσει κάτι άλλο που ήδη θέλει να πολεμήσει.
Για παράδειγμα, είδαμε ανθρώπους να φωνάζουν με πάθος τα προηγούμενα χρόνια «Free Palestine». Αλλά σχεδόν πάντα αυτό συνοδευόταν και από μια συνολική κατακραυγή του Ισραήλ, της Αμερικής και κατ' επέκταση του δυτικού κόσμου. Δηλαδή, πολλές φορές δεν υποστηρίζουν απλώς ένα λαό επειδή πονάνε γι' αυτόν. Υποστηρίζουν κάτι επειδή βρίσκεται απέναντι από αυτό που ήδη πολεμούν. Εκεί λοιπόν φαίνεται η επιλεκτική ευαισθησία που ανέφερα. Γιατί αν το κριτήριο ήταν όντως σταθερά ανθρωπιστικό, θα βλέπαμε την ίδια ένταση, την ίδια ευαισθησία, την ίδια επιμονή και σε άλλες αντίστοιχες περιπτώσεις. Δεν το βλέπουμε. Και αυτό για μένα δείχνει ότι πολλές φορές δεν έχουμε μπροστά μας μια καθαρή ανθρωπιστική στάση, αλλά μια ιδεολογικά βολική ευαισθησία. Και αυτό είναι κάτι που χαρακτηρίζει πολύ έντονα αυτές τις ομάδες που αυτοπαρουσιάζονται ως προοδευτικές και ανθρωπιστικές. Το δεύτερο που παρατηρώ είναι ότι στα social media η γλώσσα συχνά δεν λειτουργεί απλώς ως μέσο επικοινωνίας. Λειτουργεί σαν τεστ συμμόρφωσης. Δηλαδή, δεν αρκεί μόνο το τι θα πεις. Πρέπει να το πεις και με τις σωστές λέξεις, με τη σωστή φρασεολογία, με τον εγκεκριμένο τρόπο. Και αν δεν το κάνεις, ειδικά αν θεωρείται ότι ανήκεις σε μια πιο συντηρητική ή δεξιά πλευρά, μπορεί να δεχτείς μια τεράστια επίθεση. Και εδώ θέλω να είμαι ξεκάθαρη. Δεν λέω ότι ο δημόσιος λόγος, ειδικά όταν μιλάμε για πολιτικά πρόσωπα, δεν πρέπει να έχει όρια. Το αντίθετο. Ο δημόσιος λόγος, ειδικά από πολιτικά πρόσωπα, οφείλει να είναι θεσμικός. Οφείλει να έχει ένα επίπεδο και να ακολουθεί ένα συγκεκριμένο τρόπο έκφρασης. Όμως άλλο αυτό και άλλο να μετατρέπεις τη γλώσσα σε ιδεολογικό τεστ υπακοής για τον μέσο άνθρωπο. Γιατί τότε αυτός ο μέσος άνθρωπος συνήθως έχει δύο επιλογές. Ή θα συμμορφωθεί και θα αρχίσει να χρησιμοποιεί λέξεις που ίσως δεν του βγαίνουν φυσικά, απλώς και μόνο για να μην χαρακτηριστεί, ή θα αντιδράσει και θα χρησιμοποιεί επίτηδες τους παλαιότερους μη εγκεκριμένους πλέον όρους, ακριβώς επειδή νιώθει ότι του επιβάλλεται κάτι. Και εκεί αρχίζει να γίνεται ο δημόσιος λόγος είτε πιο φοβισμένος και πιο ψεύτικος, είτε πιο επιθετικός και πιο πεισματικός. Γιατί η υπερβολική πίεση δεν γεννά πάντα σεβασμό, αλλά αντίδραση, πείσμα, ίσως ακόμα και επιφανειακή συμμόρφωση. Άρα τελικά περισσότερη υποκρισία. Το βλέπουμε αυτό πολύ καθαρά και στον τρόπο που αλλάζουν κάποιοι όροι. Τα τελευταία χρόνια, για παράδειγμα, είχαμε κάποιες ομάδες ανθρώπων που ζούσαν με τον τρόπο που ζούσαν και τους λέγαμε τσιγκάνους ή γύφτους. Όλοι ήταν ok με αυτό. Μετά άρχισαν να μας λένε ότι ο όρος γύφτος είναι υποτιμητικός, ρατσιστικός ή ό,τι άλλο και μας έφεραν το χαρακτηρισμό Ρωμά. Από τότε και μετά, αν αναφερθείς στην ομάδα αυτή ως γύφτους, ξαφνικά είσαι ακραίος και τους μισείς. Είδατε πόσο εύκολα κολλήσαν και τα μπελίτσες. Η γλώσσα είναι ζωντανός οργανισμός και σε πολλές περιπτώσεις είναι λογικό, όπως αλλάζει η κοινωνία, να αλλάζουν και οι όροι μαζί της. Αυτό το δέχομαι. Δεν είμαι απέναντι σε κάθε αλλαγή, σε καμία περίπτωση. Δεν λέω ότι επειδή κάτι το λέγαμε έτσι πριν από 20 χρόνια, πρέπει υποχρεωτικά να το λέμε έτσι και για πάντα. Το πρόβλημα ξεκινά όταν αυτή η αλλαγή δεν έρχεται φυσικά, αλλά με πολύ έντονη απαγόρευση. Όταν δεν σου λένε απλώς ότι σήμερα προτιμάται αυτός ο όρος, αλλά ότι αν δεν συμμορφωθείς με αυτή την αλλαγή, πέφτει αμέσως πάνω σου ένας τεράστιος χαρακτηρισμός. Και εκεί για μένα η γλώσσα πάβει να είναι μόνο θέμα σεβασμού και γίνεται εργαλείο ελέγχου. Γιατί στην ουσία σου λένε, δεν αρκεί να μιλήσεις, πρέπει να μιλήσεις με τους δικούς μας όρους και αν δεν το κάνεις, δεν θα σε διορθώσουμε απλώς, θα σε στιγματίσουμε. Αυτό είναι μια μορφή λογοκρισίας. Γιατί πολλές φορές δεν προσπαθούν πραγματικά να λύσουν το πρόβλημα. Προσπαθούν απλά να επιβάλλουν το δικό τους λεξιλόγιο, άρα και το δικό τους ιδεολογικό πλαίσιο. Και εδώ φαίνεται ξανά η διαφορά ανάμεσα στην ουσία και στην παράσταση. Γιατί δεν θα σεβαστώ πραγματικά έναν άνθρωπο μόνο και μόνο επειδή του άλλαξα τίτλο. Αν υπάρχει πραγματικό κοινωνικό πρόβλημα, αυτό δεν λύνεται με μια μετονομασία. Δεν λύνεται μόνο με λέξεις, αλλά με αλήθεια, με ευθύνη, με πραγματική βούληση να αντιμετωπιστεί η πραγματικότητα όπως ακριβώς είναι. Γιατί αλλιώς
μεταφέρουμε το πρόβλημα από την ουσία στη φρασεολογία. Και το χειρότερο είναι ότι όταν αυτή η πίεση ασκείται συνέχεια, αλλάζει τελικά και η ίδια η σημασία των λέξεων στη συνείδηση του κόσμου. Για παράδειγμα, μία λέξη μπορεί να τη βρει στο λεξικό να σημαίνει κάτι πολύ συγκεκριμένο. Αλλά μέσα από όλη αυτή την πίεση, τις ταμπέλες, τις απαγορεύσεις, τους χαρακτηρισμούς, να έχει πλέον εντελώς διαφορετική σημασία στο μυαλό του κόσμου. Κάποιοι από αυτούς τους ανθρώπους όντως θεωρούν ότι εκπαιδεύουν την κοινωνία προς το καλύτερο. Ότι σου μαθαίνουν πώς να μιλάς σωστά, επειδή αυτοί ξέρουν. Εκείνοι έχουν το δίκαιο, την ευαισθησία, εκείνοι έχουν την ηθική ανωτερότητα. Πράγματι το πιστεύουν. Ουσιαστικά όμως αυτό που θέλουν είναι να σε κάνουν να σωπάσεις. Ή, αν μιλήσεις, να μιλήσεις αποκλειστικά με τους δικούς τους όρους. Εκεί ακριβώς χάνεται και η ελευθερία της σκέψης. Γιατί με αυτούς δεν έχεις πραγματικό διάλογο. Δεν ανταλλάσσονται απόψεις. Έχεις συμμόρφωση και συνεχή τεστ αποδοχής. Δεν έχεις άνθρωπο απέναντί σου που θέλει να σε ακούσει, αλλά κάποιον που περιμένει να δει αν θα περάσεις ή όχι από το φίλτρο της δικής του ιδεολογικής καθαρότητας. Και τελικά, αυτό που μένει είναι ένας δημόσιος λόγος πιο φοβισμένος, πιο ψεύτικος και κάποιες φορές πιο επιθετικός. Γιατί όταν προσπαθείς να επιβάλλεις στους ανθρώπους όχι μόνο τι θα σκέφτονται, αλλά και με ποιες ακριβώς λέξεις επιτρέπεται να το εκφράσουν, στο τέλος δεν χτίζεις κατανόηση. Χτίζεις αντίδραση. Και όταν όλο αυτό προχωρά ακόμα περισσότερο, τότε περνάμε πια σε ένα άλλο φαινόμενο, που τα τελευταία χρόνια το βλέπουμε όλο και πιο έντονα. Την κουλτούρα της ακύρωσης, τη γνωστή cancel culture. Δηλαδή τη λογική, σύμφωνα με την οποία δεν αρκεί να διαφωνήσεις με κάποιον, αλλά πρέπει να τον εκθέσεις, να τον στιγματίσεις, να τον απομονώσεις κοινωνικά ή επαγγελματικά, επειδή δεν συμμορφώνεται με το σωστό αφήγημα, τη σωστή φρασεολογία, τη σωστή ιδεολογική γραμμή. Και αυτό είναι, κατά τη γνώμη μου, ένα πολύ χαρακτηριστικό κομμάτι της λεγόμενης woke ατζέντας. Επειδή όμως είναι ένα τεράστιο θέμα με πολλές πλευρές, θα σταθούμε αναλυτικά σε αυτό σε ένα επόμενο επεισόδιο. Και κάπου εδώ θα κλείσω για σήμερα. Γιατί όσο και αν αλλάζει ο τρόπος που μιλάει ο κόσμος γύρω μας, όσο και αν μεγαλώνει ο θόρυβος, εγώ θέλω να πιστεύω ότι εξακολουθούμε να έχουμε επιλογή. Να μην γίνουμε ίδιοι με αυτό που μας κουράζει, να μην χάσουμε την κρίση μας και να μην φοβηθούμε να μείνουμε αληθινοί. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου και απόψε. Να είστε καλά και θα τα πούμε την επόμενη Δευτέρα, εδώ, αναζητώντας ξανά λίγη λογική μέσα στο θόρυβο. Καλή συνέχεια!